Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Ο Μπέντζι είναι χωρίς αμφιβολία ένας από τους πιο πολυσυζητημένους παίκτες, με ατάκες, ξεσπάσματα και στιγμές που έγιναν viral και συζητήθηκαν ως ολίγες. Σήμερα θα δούμε τις 10 πιο viral στιγμές του Μπέντζι. Από έντονες αντιπαραθέσεις και αποκαλύψεις μέχρι επικές ατάκες που άφησαν τους πάντες με το στόμα ανοιχτό. Μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί η τελευταία στιγμή είναι ίσως η πιο εκρηκτική από όλες. Ξεκινάμε! Στη θέση 10, ο Μπέντζι συζητά με τον Γκούρτοβικ για το θέμα με τη Μιλένα και ξεκαθαρίζει ότι δεν είναι σκύλος κανενός. Μια δήλωση που προκάλεσε πολλές αντιδράσεις και άνοιξε μεγάλη συζήτηση. Αυτό που δεν γουστάρω, η Μιλένα. Εγώ σκυλί, σκύλος, δεν γίνομαι κανένας. Ακριβώς. Ενώ παράλληλα αποκαλύπτει άγνωστες πτυχές της νοοτροπίας της ομάδας του. Ας σε ρωτήσω κάτι, θα σου ακουστεί γνώριμο. Η ομάδα έχει νοοτροπία. Εννοείται. Εννοείται, έτσι. Εννοείται. Ξέρουν τι είναι την νοοτροπία μας and stuff, so όλοι εδώ, they all read books και όλοι ξέρουν and stuff, so. Στη θέση 8, ο Μπέντζι βάζει τον Νίκο στη θέση του και δίνει μια συμβουλή που συζητήθηκε έντονα από το κοινό. Άλλοι συμφώνησαν μαζί του και άλλοι όχι. Με τον Νίκο και το είπα μπροστά σε όλους, δεν πιστεύω ό,τι και να πει, bro. So boom, right there, bro, check mark, you out of here. Εκφράζει την απορία του για το πώς κάποιοι παίκτες παραμένουν ακόμα στο παιχνίδι μετά τα γεγονότα που έχουν προηγηθεί. Η τοποθέτησή του προκάλεσε πολλές αντιδράσεις. Εγώ δεν μπορώ να καταλαβαίνω πως ο Μιχάλης είναι ο αγαπητός του κοινό. He literally cheated, bro. Είχε ένα κινητό. Είναι απίστευτο που είναι εδώ ακόμα αυτός, ο Γιάννης, και αυτό που έκανε ο Μάνος σε μένα. Πώς οι τρεις είναι εδώ ακόμα. Στη θέση 6, ο Μπέντζι μαζί με τον Γκούρτοβικ σχολιάζουν τη Μαντίσα και τη στάση της μέσα στο παιχνίδι. Όμως αυτό που ξεχώρισε ήταν η στρατηγική που αποκάλυψε ο Μπέντζι στο τέλος της συζήτησης. Ο Άλεξ μου είπε she's dead to me, αλλά λόγω στρατηγικής θα μιλάω με τη Μαντίσα όταν έρχεται η ώρα. Μπαίνοντας στην πρώτη πεντάδα, στη θέση 5, βλέπουμε ένα από τα μεγαλύτερα ξεσπάσματά του. Μετά από μια ήττα, σχολιάζει έντονα τη συμπεριφορά συμπαικτών του και αποκαλύπτει τι συμβαίνει πραγματικά πίσω από τις κάμερες όταν χάνουν. Κάθε φορά που χάνει ο Δημήτρης, η Μιλένα, η Αριάννη, ποτέ φταίνε αυτοί. Ποτέ. Είναι κάτι άλλο. Είναι το μπάγκο. Είναι από το τσάκ. Οκ, bro, όλοι χάναμε από το τσάκ. Στη θέση 4 επικρατεί χαμός στο Συμβούλιο. Ο Μπέντζι χρησιμοποιεί έντονη ηρωνία απέναντι στο Μάνο και στη συνέχεια πετάει μια ατάκα που έγινε αμέσως viral. Θέλω να με κοιτάξεις λίγο στα μάτια, να σου πω κάτι. Bro, εγώ ποτέ μέχρι το τέλος δεν σε κοιτάω ποτέ, bro. Και good boy που είπε συγγνώμη, Ωραία, good boy. κοίτα με, θέλω να σου στήσω. Στη θέση 3, ο Μπέντζι αποκαλύπτει τι πίστευε για τον αδερφό του, τον GOK, και εξηγεί πώς τα γεγονότα εξελίχθηκαν πολύ πιο γρήγορα όσο περίμενε. Και αυτό είναι να πάρω εκδίκηση για τον αδερφό μου. Ένα εκδίκηση για τον αδερφό μου σε 4 μέρες. Περί ανατροπή από τον Μπέντζι, Αλέξανδρος Μπέντζι Καραντώνης. Στη θέση 2 προσπαθεί να διδάξει μοναδικό στυλ. Ωστόσο τα πράγματα δεν πηγαίνουν ακριβώς όπως τα είχε σχεδιάσει, δημιουργώντας μία από τις πιο αστείες στιγμές του. Χθες το βράδυ σου είπε είσαι φανή εδώ, bro. Αυτό είναι... Άποψή της. Εγώ φταίω εδώ. Κακός δάσκαλος ήμουν και, you know, you live and you learn, bro. Και φτάνουμε στη θέση 1. Μία από τις πιο εκρηκτικές στιγμές του Μπέντζι. Η ένταση με τη Μαντίσα και τον Νίκο χτυπάει κόκκινο και για λίγο όλα δείχνουν έτοιμα να ξεφύγουν. Ένα σκηνικό που συζητήθηκε παντού και δικαίως κατακτά την πρώτη θέση της λίστας μας. Ο Νίκος λέει, παιδιά, έλα, η Μαντίσα θέλει να πει κάτι. Εγώ νόμιζα θα είπε συγγνώμη, ούτε καν ήταν αυτό. Ήταν το πιο χειρότερο team gathering που έχω δει στη ζωή μου. Γι' αυτό, bro, ο Νίκος και η Μαντίσα, bro, δεν είναι για εδώ. Αυτές ήταν οι 10 πιο viral στιγμές του Μπέντζι. Ποια ήταν η αγαπημένη σας στιγμή? Γράψτε στα σχόλια τη δική σας επιλογή και πείτε μας αν συμφωνείτε με τη σειρά κατάταξης. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για περισσότερα viral highlights. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.